Noise Boy εδώ. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για, ας πούμε, το πρόβλημα στην Ελλάδα, που όπως καταλαβαίνετε όλοι είναι τα λεφτά. Αλλά ένα από τα πολλά είναι οι ταρίφες. Παύλα ταξιτζίδες. Τις προάλλες ήμουνα με τη μητέρα μου και γυρνάγαμε από βίντεο κλαμπ. Και εντάξει, ένας ταρίφας όπως προχωρούσε κάνει μια απότομη στροφή και μένει εκεί στη στροφή, αλλά ήμασταν σε ευθύδρομο. Και που λες κάνει τη χαζομάρα του και σηκώνει και χέρι. Κάνεις τη μαλακία σου και βγάζεις και χέρι. Άνθρωπέ μου. Εντάξει, τώρα όπως όλοι καταλαβαίνετε, ο ταρίφας είναι ταρίφας. Όπως υπάρχουν άνθρωποι που έχουν την κακία μέσα τους, αλλά ο ταρίφας το κάνει για πλάκα, το διασκεδάζει όταν κάνει κάτι κακά. Έχει την κακία μέσα στο σώμα του και θέλει να δείξει ότι είμαι κακός. Ότι εγώ είμαι ένας ταρίφας και ότι είμαι κακός. Φραπέδάκι. Όταν οδηγείς, άνθρωπέ μου, το φραπέ δεν πρέπει να το έχεις εκεί. Άμα είσαι οδηγός, είσαι οδηγός. Εσύ είσαι ένας... είσαι ταρίφας, εντάξει. Γι' αυτό είσαι ταρίφας. Έχει Volkswagen. Είναι Volkswagen το αμάξι. Ένα άλλο στις ταρίφες που με ενοχλεί πολύ, αφού, άνθρωπέ μου, μπορείς να πάρεις μια Mercedes και παίρνεις Σκότα. Εντάξει, μπορείς να πάρεις ένα καλό αυτοκίνητο και παίρνεις ένα κακό. Εντάξει, δεν μπορώ να το καταλάβω. Οκ, μπορεί να μην έχεις λεφτά, αλλά Σκότα! Βάλε Hyundai! Και αυτό δεν θυμάμαι, κορεάτικο είναι, μάλλον κορεάτικο. Αλλά Σκότα ρε φίλε, Σκότα! Τσεχία ρε. Εντάξει. Μάλλον τους αρέσουν τα φτηνά. Δεν μπορώ να πω, και η Hyundai είναι σκατά. Αλλά αφού μπορείς να πάρεις Mercedes, παίρνεις Σκότα ρε φίλε. Σκότα. Ένα άλλο, οι μικροπολιτές. Αυτό είναι σαν τους φτωχούς που είναι στα τζάμια. Θα πούμε πρώτα για τους φτωχούς στα τζάμια. Να κάνω, λέω, όχι. Και επιμένει. Σου λέω όχι ρε φίλε. Όχι. Λοιπόν, δεν είμαι χρυσαυγίτης, αλλά εντάξει τώρα. Αυτό που κάνουν είναι πάρα πολύ ενοχλητικό. Δηλαδή να τους λες, όχι, δεν θέλω να μου καθαρίσεις το τζάμι. Έλα μωρή, να σου καθαρίσω την κουτσίλα που έχει. Όχι, δεν γουστάρω, θα το κάνω στο πλυντήριο αυτοκινήτων. Ή θα το κάνω μόνος μου, δεν γουστάρω να σου δώσω, δεν έχω. Ή ένα άλλο στις καινούργιες διαφημίσεις που έχουν βγάλει τα Goods. Είναι και ο τύπος, ο Ζογκλέρ. Πού κολλάει ο Ζογκλέρ? Με τα Goodies. Ή μια κουταλιά ζάχαρη. Πού κολλάει η κουταλιά ζάχαρη? Πού κολλάνε τα τρία ημίγυμνα μωρά που λες και που λένε και παίζεις μαξιλάρο πόλεμο? Με τα Goodies. Κάτι άλλο. Ας πούμε, αυτή είναι η λογική των δασκάλων. Όταν χτυπάει το κινητό σου στην τάξη, φορτώ το αμέσως. Δεν πρέπει να έχεις κινητό στην τάξη. Όταν χτυπάει το δικό σου μωρί, λες, εντάξει, συγγνώμη παιδιά, με συγχωρείτε, δεν θα ξαναγίνει αυτό. Και βάζεις μέσα στο κινητό. Μετά από 5 λεπτά ξανά χτυπάει το κινητό σου. Συγγνώμη παιδιά, δεν θα ξαναγίνει αυτό.